άνθρωπε! Θα τον σκοτώσει! Πολύ μη πειρά! Τι, σε διώξα από τη σχολή! Κάτι με τον Τεό! Γκίτ! Τι, Γκίτ! Έλα, μαμά. Πού σε πετυχαίνω? Ναι, δεν θα πάω στο γραφείο. Γυρίζει σπίτι τώρα. Όχι, όχι, μια χαρά είναι η Ερμίνα. Η Ντιλέκ. Δεν ξέρω τι έχει. Μιλάει τουρκικά και χτυπάει τον Μπάμπι. Ντιλέκ. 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 Παιδί μου. Δεν είναι λύση αυτό! Πάτε καλά, μωρέ! Σε παρακαλώ, παιδί μου, ό,τι και να σου συμβαίνει, όσο μαύρα και να τα βλέπεις τα πράγματα, πάντα υπάρχει λύση. Εγώ είμαι εδώ για να σε βοηθήσω. Για να πάρω λίγο αέρα, πνιγόμουν. Ναι, αλλά μπορεί να αρπάξει κανένα κρύωμα. Α, αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Όταν είμαστε στενοχωρημένοι, πέφτει το ανοσοποιητικό. Εσύ που είσαι στην ιατρική, έπρεπε να το ξέρεις αυτό. Μπορώ να πάω στο δωμάτιό μου τώρα? Όχι, πριν μας πεις γιατί έπαθες υστερία. Δικό μου θέμα. Δεν χρειάζεται να το κρύβεις από την Έλλη, τη το είπα. Μα φυσικά και τη το είπες. Στον πατέρα μου το είπες ή θα τον πάρεις σε λίγο να του το πεις? Μήπως να καλέσουμε και ένα οικογενειακό συμβούλιο, να καλέσουμε και τον Αλή, την Παχάρ, τον Ιμάμι και να το συζητήσουμε όλοι μαζί? Κανονικά έτσι θα έπρεπε. Χωρίς τον Ιμάμι. Σε κάποιον πρέπει να το πεις και το ξέρεις. Και αν όχι σε εμάς, τότε σε ποιον? Άσε τα πείσματα. Λοιπόν, του μίλησες? Τι σου είπε? Ήμουν ερωτευμένος με τη μητέρα σου. Τι? Πώς? Την γνώρισα όταν ακόμα ήμουν φοιτητής. Παριόμουν φρικτά εκείνη τη μέρα, στο συνέδριο. Είχε υπέροχο καιρό και οι μιλητές δεν είχαν κανένα ενδιαφέρον. Μέχρι τη στιγμή που ανέβηκε εκείνη στο βήμα. Γεια σας, ονομάζομαι Ναζλίος Τούρκ και είμαι βιοχημικός βιοτεχνολόγος. Ξαφνικά ήθελα να μάθω τα πάντα. Όχι για την κλινική βιοχημία, αλλά για εκείνη. Δεν θέλω να ακούσω άλλο. Πρέπει, Ντιλέκ. Πώς θα συνεχίσει να είσαι φοιτητρία μου, πώς θα συνεχίσω να σε διδάσκω? Εάν σκοπεύετε να σπηλώσετε τη μνήμη της μητέρας μου, δεν έχω σκοπό να κάτσω να το ακούσω. Δεν θα το έκανα ποτέ αυτό. Η μητέρα σου ήταν για μένα και παραμένει κάτι πολύ ιδιαίτερο. Την αγάπησα και την πολιόρκησα με την ίδια τρέλα. Από την πρώτη στιγμή. Μου είπε ότι ήταν παντρεμένη. Κύριε, σας ψάχνω σε όλο το κτίριο. Σας ζητούν στο γραφείο. Αμέσως. Συμβαίνει κάτι? Όχι, όχι. Θα έρθετε? Ναι, πηγαίνετε και έρχομαι αμέσως. Μη σας καθυστερώ. Απίστευτο. Ο μόνος λόγος που ήταν καλός μαζί μου από την αρχή ήταν επειδή του θύμιζα τη μητέρα μου. Απίστευτο. Δηλαδή, ένα λεπτό για να καταλάβω. Η μαμά σου τα είχε με το θήτα γιώτα όσο ήταν παντρεμένη με το μετήν. Πρόσεχε τι λες για τη μαμά μου. Μα λογικό δεν είναι να το ρωτήσω αυτό το πράγμα. Η μαμά μου ήταν πιστή μουσουλμάνα, πιστή σύζυγος και απόλυτα, απόλυτα ακέραιος χαρακτήρας. Απόλυτα, απόλυτα ακέραιος χαρακτήρας, αλλά το καλό πράγμα το εκτιμούσε. Έτσι και συνεχίσεις, δεν θα σου ξαναμιλήσω ποτέ. Τι λες? Λογικό δεν είναι να αναρωτηθώ αν η Αγία Ναζλή δεν ήταν τόσο Αγία. Ναι, να αναρωτηθείς, αλλά εσύ το είπες δυνατά στην κόρη της. Είναι δυνατόν? Έλεγα ότι τώρα που έγινες μάνα θα βάλεις λίγο μυαλό. Αλλά πού? Σου είπα να μπεις. Συγγνώμη. Δεν ήθελα να υπονοήσω κάτι για τη μαμά σου. Δεν υπονόησες. Είπες ξεκάθαρα. Συγγνώμη. Πάντως είναι δύσκολο. Ποιο? Αυτό να έρχεται ένας άσχετος και να διαγράφει ξαφνικά ό,τι πίστευες για κάποιον άνθρωπο. Μιλάμε για κάποιον άνθρωπο. Μιλάμε για τη μαμά μου. Ναι, βρε παιδί μου, μη στραβώνεις μου, τι λέω. Και δεν διέγραψε τίποτα.
Ό,τι πίστευα για τη μαμά μου, το πιστεύω ακόμη. Ωραία. Άρα όλα καλά. Όχι όλα καλά. Χαλιά. Γιατί χάλια. Γιατί δεν πρόλαβα να τα μάθω όλα. Άρα και εσύ πιστεύεις ότι κάτι μπορεί να έχει συμβεί. Όχι κάτι σοβαρό. Το ξέρω ότι η μαμά σου σας αγαπούσε και ότι ήταν ένα κέραιος χαρακτήρας. Δεν το αμφισβητώ αυτό. Εγώ δεν ξέρω. Θέλεις ένα μασαζάκι? Στον Αφιανά. Θες και στην κυλίτσα που αρέσει την Ερμήνα. Πάντως, τι σου είναι η ζωή, βρε παιδί μου. Εκεί που πιστεύεις ότι όλα είναι τακτοποιημένα και τα θεωρείς όλα δεδομένα, γίνεται ένα μπραφ και όλα αλλάζουν. Τίποτα δεν είναι πια το ίδιο. Πίστευες ποτέ ότι η Μυρτώ με το Μετίν θα τα καταφέρουν και θα γίνουν οικογένεια? Και τώρα κι εγώ με τον Τζέμ έχουμε τη δική μας οικογένεια. Και εσύ, εσύ είσαι με τον Τεό. Μερικές φορές σκέφτομαι πώς θα ήταν τα πράγματα αν ζούσε η μαμά μου. Μπα μου, έχω την εντύπωση ότι οι άνθρωποι τα φέρνουν και όχι η ζωή. Θέλεις να μου πεις τι στο καλό συμβαίνει? Συγγνώμη, αλλά δεν έχω άλλη υπομονή. Εντάξει, μόνο που θα σου πω. Ο Ιακώβ ήταν τότε φοιτητής και ερωτεύτηκε τη μάνα σας. Σε ένα συνέδριο. Ναι, αυτά τα ξέρω, παρακάτω. Η μαμά τότε ήταν μαζί σου. Ναι. Και τι έγινε, τον ερωτεύτηκε και εκείνη? Όχι, τη λέξη μου. Η μητέρα σας μου ήταν απόλυτα πιστή. Ή έτσι θέλω να πιστεύω. Τέλος πάντων. Ναι, όπως να το κάνεις, κολακεύθηκε που την ερωτεύτηκε ένας άντρας πιο νέος από αυτήν και... Εντάξει, κάπως συμπαθητικός μπορώ να πω. Καλά, δεν τον λες συμπαθητικό, γοητευτικότατο τον λες. Εντάξει, τέλος πάντων. Τώρα αυτά είναι υποκειμενικά. Αλλά το θέμα είναι ότι ήρθε και μου το είπε. Και εσύ τι έκανες? Και εγώ πήγα και τον έπιασα από το γιακά και του είπα ότι αν δεν την ξεχάσει, όχι μόνο δεν θα γίνει γιατρός, αλλά θα χρειαστεί γιατρό ο ίδιος, επιγόντως. Mm-hmm. Πήγες εσύ δηλαδή και απείλησες άνθρωπο? Βεβαίως και πήγα. Γιατί έπρεπε να τη διεκδικήσω για δεύτερη φορά. Τη μία φορά που την κατέκτησα και την άλλη φορά για να την κρατήσω. Γιατί άμα θέλουμε κάτι, πρέπει να το διεκδικούμε. Πρέπει να ακούμε και την καρδιά μας καμιά φορά. Αλλιώς ο κόσμος θα μείνει στάσιμος. Αυτό ακριβώς το είπε και η μαμά. Τι λέει? Αν μου πεις να φύγω, θα φύγω, αλλά θα ξανάρθω. Αν μου πεις ότι δεν θες να με ξαναδείς μπροστά σου, θα κάνω τα πάντα για να με βλέπεις συνέχεια μπροστά σου. Τι είναι αυτό τώρα, καινούργιο κόλπο? Θες να με εκδικηθείς, να μου σπάσεις τα νεύρα? Θεό, μόλις σου είπα ότι δεν πρόκειται να απαλλαγείς από μένα ποτέ. Οκ, αλλά έχεις ένα ύφος λίγο σπούκι. Ωραία. Συγγνώμη. Λάθος τοποθέτηση και σίγουρα λάθος ύφος. Θεό, δεν μπορώ να σου περιγράψω ότι έχω περάσει τις τελευταίες ώρες. Σου φέρθηκα απέσια και σου ζητάω συγγνώμη. Σ' αγαπάω. Λες αλήθεια? Περίμενε. Σόρι, το παρακαλώ. Όχι. Αλλά πρέπει να σου πω κάτι τώρα που μιλάει η καρδιά, γιατί αν μπει στη μέση το μυαλό... Πες το. Θα με κάνεις γυναίκα σου? Μου κάνεις πρόταση γάμου.
Σου ζητάω να κάνουμε σεξ. Τώρα. Δεν μπορεί. Έλα, έλα, πες τώρα. Πού είναι η παγίδα? Όχι, περίμενε, περίμενε! Το ζήτησες! Τώρα το ζήτησες! Δεν γίνεται να το πάρεις πίσω! Πέρασε η στιγμή. Θα την ξαναβρούμε τη στιγμή. Cause I'm a little unsteady, little unsteady. Hold, hold on, hold on to me. Cause I'm a little unsteady, little unsteady. Πότε παντρευόμαστε? Την Κυριακή είναι καλά.